Υπάρχουν ιδιωτικά σχολεία, δεν υπάρχουν, τουλάχιστον από ό,τι ήξερα μέχρι τώρα, ιδιωτικά πανεπιστήμια. Έτσι. Τώρα νομίζω έγινε νόμος και γι' αυτά. Και διαδικτυακά σχολεία έχουν αρχίσει να υπάρχουν. Και εμείς είχαμε κάποιο, το λεγόμενο κρυφά σχολιά και προσπαθούμε να το συνεχίσουμε τώρα. Έτσι, υπάρχουν αυτά και μακάρι να αναπτυχθούν περισσότερο και οι γονείς που θέλουν έτσι να μορφώσουν τα παιδιά τους να βοηθήσουν και οι ίδιοι. Ή αν έχουν κάποιους ανθρώπους που θα μπορούν να διδάξουν και θα έχουν και φόβο θεοπρωτίστης, να μας τους προτείνουν έτσι να δημιουργηθεί μια τέτοια προσπάθεια και το θέλουμε και εμείς αυτό. Δηλαδή υπάρχει, αλλά να γίνει ακόμα πιο σωστή.